Πριν λίγες μέρες αγόρασα ένα πεπόνι. Το έκοψα, έτοιμη να το απολαύσω. Και τι να σου πω, αυτό δεν ήταν πεπόνι, ήταν δηλητήριο. Πιο πικρό πράγμα δεν είχα δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Φυσικά δεν έμεινα έτσι. Επικοινώνησα με ειδικό, ναι, υπάρχει, πεπονολόγο. Μου έλυσε όλες τις απορίες και σήμερα θα τις μοιραστώ μαζί σας. Γιατί αν σας τύχει και εσάς αυτό το φρούτο έκπληξη, τουλάχιστον να ξέρετε τι να κάνετε. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Σύμφωνα με τον πεπονολόγο, το πικρό πεπόνι μπορεί να οφείλεται σε διάφορους παράγοντες. 1. Υπερβολική συγκέντρωση κουκουρβιτακινών. Αυτές είναι φυσικές ενώσεις που υπάρχουν σε κολοκυνθοειδή όπως πεπόνια, αγγούρια και κολοκύθες και μπορεί να προκαλέσουν έντονη πικρή γεύση. 2. Σταυροειδής επικονίαση. Αν το πεπόνι έχει αναπτυχθεί κοντά σε άλλα κολοκυνθοειδή, μπορεί να έχει επηρεαστεί από επικονίαση με είδη που παράγουν πικρούς καρπούς. 3. Ακατάλληλες συνθήκες ανάπτυξης. Έλλειψη νερού, υπερβολική ζέστη ή στρες στο φυτό μπορεί να οδηγήσουν σε αυξημένη παραγωγή πικρών ενώσεων. 4. Πιθανή αλλίωση. Αν το πεπόνι έχει αποθηκευτεί για μεγάλο διάστημα ή έχει εκτεθεί σε ακατάλληλες συνθήκες, μπορεί να έχει αλλοιωθεί. Αν η πικρή γεύση είναι πολύ έντονη, καλό είναι να μην το καταναλώσεις, καθώς ορισμένες κουκουρβιτακίνες μπορεί να προκαλέσουν γαστρεντερικές διαταραχές. Αν έχεις αμφιβολίες, μπορείς να το πετάξεις για ασφάλεια. Μπορεί να οφείλεται στο ότι τα κόβουν πριν οριμάσουν. Ναι, η πρόωρη συγκομιδή μπορεί να επηρεάσει τη γεύση του πεπονιού. Αν τα πεπόνια κοπούν πριν ολοκληρώσουν τη φυσική διαδικασία όριμανσης, δεν έχουν προλάβει να αναπτύξουν τα φυσικά σάκχαρα που τους δίνουν τη γλυκιά γεύση τους. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε άτονη, ξινή ή ακόμα και ελαφρώς πικρή γεύση. Ωστόσο, η έντονη πικρότητα δεν είναι σύνηθες αποτέλεσμα της πρόωρης συγκομιδής. Αν ήταν εξαιρετικά πικρό, πιθανότατα οφείλεται σε κουκουρβιτακίνες ή άλλους παράγοντες που αναφέραμε νωρίτερα. Μπορώ να κάνω κάτι για να φύγει η πικρή γεύση? Δεν υπάρχει κάποιο άμεσο αντίδοτο για την πικρή γεύση του πεπονιού, αλλά μπορείς να δοκιμάσεις μερικές λύσεις. 1. Πασπάλισμα με αλάτι. Το αλάτι μπορεί να μειώσει την πικρή γεύση. Άφησε το για λίγα λεπτά και μετά ξεπλύνε το. 2. Μούλιασμα σε νερό με ζάχαρη ή μέλι. Αυτό μπορεί να εξισορροπήσει την πικράδα. 3. Συνδυασμός με γλυκά φρούτα. Αν το πεπόνι δεν είναι υπερβολικά πικρό, μπορείς να το αναμίξεις με μπανάνα ή μάγκο για πιο ευχάριστη γεύση. Αν η πικράδα είναι πολύ έντονη, καλύτερα να μην το καταναλώσεις, καθώς μπορεί να περιέχει υψηλές συγκεντρώσεις κουκουρβιτακινών που σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να προκαλέσουν γαστρεντερικές διαταραχές. Υπάρχει κάποιο αντίδοτο για να μην πάθω κάτι? Αν έχεις καταναλώσει πολύ πικρό πεπόνι, ειδικά αν η γεύση του ήταν ασυνήθιστα έντονη, μπορεί να περιείχε υψηλές συγκεντρώσεις κουκουρβιτακινών που σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να προκαλέσουν γαστρεντερικές διαταραχές όπως ναυτία, εμετό ή διάρρεια. Δεν υπάρχει ειδικό αντίδοτο, αλλά μπορείς να βοηθήσεις τον οργανισμό σου με τα εξής. 1. Πίνε άφθονο νερό για να βοηθήσεις στην αποβολή των ουσιών. 2. Κατανάλωσε κάτι ουδέτερο όπως ψωμί ή ρύζι που μπορεί να μειώσει την αίσθηση της πικράδας. 3. Απέφυγε λιπαρά ή βαριά φαγητά που μπορεί να επιβαρύνουν το στομάχι. 4. Παρατήρησε τυχόν συμπτώματα. Αν νιώθεις έντονη δυσφορία, καλό είναι να συμβουλευτείς έναν γιατρό. Αν αισθάνεσαι καλά, πιθανότατα δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Αν όμως εμφανίσεις έντονα συμπτώματα, καλό είναι να ζητήσεις ιατρική συμβουλή. Λες να έχω πάθει δηλητηρίαση? Η πιθανότητα δηλητηρίασης εξαρτάται από την ποσότητα που κατανάλωσες και την ένταση της πικρής γεύσης. Οι κουκουρβιτακίνες, οι ουσίες που προκαλούν την πικρότητα, μπορεί να οδηγήσουν σε γαστρεντερικές ενοχλήσεις όπως ναυτία, εμετό, διάρρεια αν έχουν υψηλή συγκέντρωση στο φρούτο. Αν έχεις καταναλώσει μικρή ποσότητα και νιώθεις καλά, πιθανότατα δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν όμως αρχίσεις να αισθάνεσαι έντονη δυσφορία, στομαχικό πόνο, ναυτία ή άλλα ανησυχητικά συμπτώματα, τότε καλό θα ήταν να επικοινωνήσεις με γιατρό για να σε καθοδηγήσει σωστά.
Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.